ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη συμπαράσταση, όχι μόνο τη σημερινή, εδώ και 29 μήνες που μας δείχνετε. Δίνουμε έναν αγώνα ζωής. Θα πετύχουμε, θα κερδίσουμε, χάρη σε εσάς, χάρη στην παρακαταθήκη που έχουμε με τους αγώνες τόσα χρόνια στην ιστορία της Λάρκο. Σας ευχαριστούμε πολύ και εδώ είμαστε, όπως είπε και ο Παναγιώτης, από σήμερα ξεκινάει ένας καινούργιος αγώνας, μια καινούργια μέρα. Να είστε καλά. Συναγωνιστές, 29 μήνες από όλα τα σωματεία της Ομοσπονδίας που μας στηρίζετε. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Να ξέρετε ότι αυτός είναι ένας αγώνας που δίνουμε όλοι μαζί, όχι μόνο για τους εργαζόμενους της Λάρκο, για όλη την Ελλάδα. Η Λάρκο είναι ο θεματοφύλακας του ορυκτού πλούτου της Ελλάδος. Ξεπουλιέται η Λάρκο, ξεπουλιέται όλη η Ελλάδα. Θα πρέπει να είμαστε όλοι στον δρόμο. Εδώ είναι οι θερμοπύλες μας. Ή εμείς ή αυτοί. Καλή δίκη. Το ξέρετε καλά ότι από μιας αρχής είμαστε στο πλευρό σας και αυτό θα κάνουμε και θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Μπορείτε να υπολογίζετε στη στήριξη, στην αλληλεγγύη, στη βοήθεια των οικοδόμων, γιατί είμαστε και εμείς από το ίδιο συνάφι και σας καταλαβαίνουμε πολύ καλά. Καταλαβαίνουμε αυτό που βιώνετε. Θα είμαστε μαζί σας μέχρι το τέλος. Θα είμαστε μαζί σας για την νίκη. Να είστε καλά. Καλησπέρα συνάδελφοι. Είμαστε εδώ πέρα αντιπροσωπή από το σωματείο. Ο δικός σας αγώνας είναι αγώνας και δικός μας. Το προηγούμενο διάστημα το έχουμε αποδείξει στην πράξη. Είτε εμείς δίπλα σε εσάς, είτε εσείς δίπλα σε εμάς. Ο αγώνας αυτός ο οποίος έχει γίνει από το σωματείο από τους εργαζομένους εδώ πέρα στη Λάρκο είναι φάρος. Η πύρα αυτή θα έρθει να συζητηθεί 18-19 Ιούνιου στην πόλη μας στον Πειραιά, στην πανελλαδική σύσκεψη του ΠΑΜΕ. Από εδώ πέρα εκφράζουμε ότι η αλληλεγγύη η δικιά μας είναι δεδομένη και δίνουμε ραντεβού στις πύλες της Λάρκο αν τολμήσουν να πειράξουν τρίχα από τους εργαζόμενους και από τις οικογένειές τους. Θα τους κόψουμε τα χέρια. Πρέπει εδώ και τώρα το νομοσχέδιο να πάρθει πίσω και να διασφαλιστούν οι θέσεις εργασίας και τα δικαιώματα των εργαζομένων και των οικογενειών τους. Είμαστε δίπλα σας, δίνουμε το παρόν και θα συνεχίσουμε και το επόμενο διάστημα. Είσαστε παράδειγμα για όλους μας. Καλή συνέχεια, καλούς αγώνες. 29 μήνες εσείς οι εργαζόμενοι της Λάρκο επιστρέφετε στην κυβέρνηση τους εκβιασμούς και τα τελεσίγραφα. Είμαστε σίγουροι ότι το ίδιο θα γίνει και τώρα. Και εδώ θα θέλαμε να σας διαβεβαιώσουμε ότι οι εργαζόμενοι στη βιομηχανία Χάρτου, οι εργαζόμενοι στην εκτυπωτική βιομηχανία θα είμαστε δίπλα σας. Όπου χρειαστεί, σε όποιες αγωνιστικές πρωτοβουλίες πάρετε. Γιατί εμείς ξέρουμε ότι οι εργαζόμενοι της Λάρκο δεν ζητιανεύουν δουλειά. Έχουν κατακτήσει το δικαίωμα στη δουλειά με το αίμα τους, με τον αγώνα τους, με τον υδρότα τους. Και είμαστε σίγουροι ότι από αυτόν τον αγώνα θα είναι τελικά οι νικητές. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη, θα είμαστε στο πλάι σας. Προσπάθησαν να μην είμαστε εδώ σήμερα. Πίστεψαν ότι οι αρβανίτες θα ξεπουληθούν. Ε, όχι. Οι αρβανίτες δεν ξεπουλιώνται. Ψάξα για εφιάλτες. Ψάξα για πυλογούσιδες. Ε, δεν θα γίνουμε ποτέ. Κύριε Σταϊκούρα, δεν θα περάσει η τροπολογία. Στα χαρτιά θα περάσει. Αλλά από εμάς δεν θα περάσει. Είμαστε απόγονοι. Είμαστε παιδιά των εργατών του 77. Όλοι μαζί θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Οι αγώνες εργατικής τάξης χρόνια ολόκληρα, χρόνια ολόκληρα αγωνίζεται και χρόνια ολόκληρα θα αγωνιζόμαστε μέχρι τη δικαίωση. Οι εργάτες της Λάρκο θα βγουν νικητές. Αυτό να το καταλάβουν καλά. Οι εργάτες της Λάρκο είναι ακόμα εδώ, είναι όρθιοι, είναι η Φιώτιδα, είναι όλη η Ελλάδα. Οι εργάτες που αγωνίζονται παντού, που υποφέρουν καθημερινά στους χώρους δουλειάς. Σήμερα λοιπόν πήρα ένα καλό μήνυμα. Συνεχίζουμε, θα μας βρίσκουν κάθε μέρα μπροστά τους. Κανένας μέσα στη Βουλή δεν έχει δικαίωμα να πάει ενάντια σε εργαζόμενους. Αυτό το μήνυμα που στέλνουμε σήμερα είναι ότι για τους εργαζόμενους οποιοδήποτε καταθέτει ενάντια μέσα στη Βουλή είμαστε σε πόλεμο. Κάτω τα χέρια από τη Λάρκο. Ο αγώνας της Λάρκο είναι αγώνας όλου του ελληνικού λαού. Δεν θα αφήσουμε κανέναν μα κανέναν να πάει κόντρα. Εργαζόμενοι και εργαζόμενες,
καλή δύναμη. Θα είμαστε παρόν σε όλους τους αγώνες. Δίνεται ένα τιτάνιο αγώνα για να κρατήσετε τη Λάρκο ανοιχτή. Πραγματικά τους έχετε δυσκολέψει τη ζωή. Όλοι εμείς είμαστε μαζί σας και συμπαραστεκόμαστε. Κλείστε τα αυτιά σας στις ειρήνες της διάσπασης και στην υποταγή. Όλοι μαζί παλεύουμε για να μείνει η Λάρκο ανοιχτή και να είστε σίγουροι ότι τελικά θα κερδίσουμε. Εμείς θα είμαστε οι νικητές. Φοιτητές και φοιτήτριες, από το Φοιτητικό Σύλλογο Τοπογράφων, από 24 φοιτητικούς συλλόγους και συλλόγους οικοτρόφων σε όλη την Αθήνα, για να δείξουμε έμπρακτα την αλληλεγγύη μας στο δίκαιο αγώνα των εργατών στη Λάρκο, για να δείξουμε εδώ πέρα πως είμαστε στο πλευρό σας, πως στηρίζουμε τα δίκαια αιτήματά σας, πως θα είμαστε μαζί σας μέχρι τέλους. Έχουμε ξεκάθαρο στο μυαλό μας πως η Λάρκο είναι μια στρατηγική σημασία σε επιχείρηση για τη χώρα μας ή έχει τεράστια σημασία γιατί εξασφαλίζει σε εκατοντάδες φοιτητές που σήμερα σπουδάζουν κάτω από πολλές δυσκολίες σε όλη τη χώρα. Αυτή η επιχείρηση εξασφαλίζει τις σπουδές τους, εξασφαλίζει για εκατοντάδες απόφοιτους στο μέλλον την εργασία τους, που με το επιστημονικό τους αντικείμενο θα μπορούν να συμβάλλουν για να αναπτυχθούν οι παραγωγικές δυνατότητες, έτσι ώστε να μπορούν να καλύπτονται οι λαϊκές ανάγκες. Για αυτούς τους λόγους, συναγωνίστρες και συναγωνιστές, είναι καθήκον για μας να είμαστε σήμερα εδώ, όπως ήταν καθήκον να ήμασταν δίπλα σας όλο το προηγούμενο διάστημα. Ο αγώνας που δίνετε εσείς είναι αγώνας και δικός μας, είναι αγώνας για το μέλλον μας. Η κοινή μας συμπόρευση λοιπόν στους αγώνες του προηγούμενου διαστήματος μας δείχνει το δρόμο. Έτσι θα συνεχίσουμε αποφασιστικά, δυναμικά, χωρίς να σκύψουμε λεπτό το κεφάλι. Να ξέρετε πως αποτελείτε παράδειγμα για όλους εμάς που καθημερινά αντιμετωπίσουμε τόσα εμπόδια σπουδές μας, που προσπαθούμε να τα βγάλουμε πέρα. Μας δίνετε δύναμη, συνεχίζουμε δυναμικά. Καλή συνέχεια, καλούς αγώνες. Από την πρώτη στιγμή ήμασταν δίπλα σας. Έχουμε ηθικό χρέος ως δάσκαλοι των παιδιών. Συνεχίζουμε, θα είμαστε δίπλα σας μέχρι τελική νίκη. Δεν κάνουμε βήμα πίσω. Αλληλεγγύη και συγκλιμάκωση του αγώνα. Συνεχίζουμε. Συνάδελφοι, ο αγώνας ο δικός σας είναι και δικός μας αγώνας. Είναι αγώνας όλων των εργαζομένων. Ξέρουμε πολύ καλά ότι εδώ και χρόνια και όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά θέλουν να κλείσουν τη Λάρκο. Δεν τους πέρασε τότε, δεν θα τους περάσει και σήμερα. Απαιτούμε εδώ και τώρα να πάρουν την τροπολογία πίσω. Οι δεμοί δεν θα βρούνε μόνο εσάς τις πύλες των εργοστασίου. Θα βρούνε όλους τους εργαζόμενους. Δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Γεια σας. Καλούς αγώνες. Αγαπητοί συνάδελφοι, οι δάσκαλοι των παιδιών σας είμαστε και σήμερα εδώ όπως ήμασταν τόσους μήνες τώρα. Εδώ και τόσους μήνες εκφράζουμε την αμέριστη συμπαράσταση στο δίκαιο αγώνα σας και εσείς μας δίνετε μάθημα ταξικής αποφασιστικότητας. Δίνετε στα παιδιά σας μάθημα ζωής και αγώνα. Θα είμαστε μαζί σας μέχρι το τέλος. Η Ομοσπονδία Γυναικών Ελλάδας, οι σύλλογοι και οι ομάδες της όλη τη χώρα εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας στους εργαζόμενους της Λάρκο και στις οικογένειές τους και θα είμαστε στο πλευρό τους μέχρι την τελική νίκη. Δεν θα αφήσουμε να περάσει αυτή η επέσχυντη τροπολογία που τους πετάει στο δρόμο και κλείνει τη Λάρκο για να μπορέσει να την παραδώσει καθαρή στους επενδυτές. Δυναμώνουμε την αλληλεγγύη μας για να μπορούν οι εργαζόμενοι και οι οικογένειές τους να ζουν με αξιοπρέπεια, έχοντας με όλα τα εργασιακά δικαιώματα. Στηρίζουμε την Επιτροπή Γυναικών της Λάρκο που δίνει αυτούς τους μήνες έναν μεγάλο αγώνα, στηρίζοντας τον αγώνα των εργαζομένων στο πλευρό των συντρόφων τους, των αδελφών τους, των γιών τους. Βρισκόμαστε εδώ για να εκφράσουμε την αμέριστη συμπαράστασή μας και την αλληλεγγύη μας στον αγώνα των εργαζομένων στη Λάρκο. Εμείς οι εργαζόμενοι στις τηλεπικοινωνίες ζούμε εδώ και χρόνια τις συνέπειες αυτής της πολιτικής των ιδιωτικοποιήσεων και των απελευθερώσεων σε αυτά τα αγαθά και τι έχει φέρει σαν αποτέλεσμα τεράστια κερδοφορία για τα μονοπόλια
κάθε τρίμηνο σφυρίζουν τα εκατομμύρια και τα δισεκατομμύρια κέρδη και την ίδια στιγμή και για τους εργαζόμενους στον κλάδο όλο και χειρότερα δικαιώματα με ελαστικές σχέσεις εργασίας, όλο και χαμηλότερους μισθούς και χτύπημα των δικαιωμάτων και από την άλλη όλο και πιο ακριβές υπηρεσίες στον ελληνικό λαό. Βρισκόμαστε απέναντι σε κάθε κυβέρνηση, σε κάθε κόμμα που εφαρμόζει αυτή την πολιτική όπως και σήμερα. Στεκόμαστε απέναντι σε αυτό το έγκλημα με αυτή την τροπολογία που καταθέτει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και θα βρεθούμε δίπλα σας σε όλες τις αγωνιστικές κινητοποιήσεις που θα αποφασίσετε. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Η νίκη των εργαζομένων της ΛΑΡΚΟ θα είναι νίκη για όλους τους εργαζόμενους. Εκ μέρους των εργαζομένων του Υπουργείου Γεωργίας, είμαστε σήμερα εδώ για να εκφράσουμε τη στήριξη και την αλληλεγγύη μας στο δίκαιο αγώνα που δίνεται. Στον αγώνα για το δικαίωμα στη δουλειά και στη ζωή. Οι εκβιασμοί της κυβέρνησης δεν θα περάσουν. Θα μας βρίσκουν μπροστά τους όλους μαζί, ενωμένους να στηρίζουμε τις κινητοποιήσεις και τους αγώνες σας. Καλή συνέχεια. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Σωματείου μας, θέλουμε να εκφράσουμε την αλληλεγγύη μας και τους αγωνιστικούς μας χαιρετισμούς στο δίκαιο αγώνα των εργαζομένων στη ΛΑΡΚΟ απέναντι στο κλείσιμο της επιχείρησης, στις χιλιάδες απολύσεις και στο ξεσπίτωμα των ανθρώπων που με το μόχθο τους παράγουν όλο τον πλούτο. Είμαστε δίπλα σας, οι εργαζόμενοι δημόσιου και ιδιωτικού τομέα στηρίζουν τον αγώνα σας. Δεν θα επιτρέψουμε στην κυβέρνηση που δεν έχει τσίπα πάνω της να κλείσει τώρα την επιχείρηση για να οικονομήσουν τα μονοπόλια του κλάδου που είναι έτοιμα να μπουν χωρίς εργαζόμενους, χωρίς κόστη όπως τα ονομάζουν τη στιγμή που το νικέλιο είναι σε τιμές ρεκόρ διεθνώς. Ντροπή τους! Είμαστε δίπλα σας!